που να υποθεί ότι αυτά είναι χρήματα που δεσμεύτηκαν και δεν πρόκειται για ποσό που μπορούμε να πούμε ότι έχει καταχραστεί. Οι συνεργάτες των Ευρωπαίων στην αναζήτηση της τύχης των ευρωπαϊκών κονδυλίων στη Σόφια δεν είναι άλλοι από τους αστυνομικούς και τους εισαγγελείς. Η Ευρωπαϊκή Ένωση προειδοποιεί τους δικαστικούς στη βουλγαρική πρωτεύουσα ότι αν δεν δει καταδίκες ατόμων με πολιτική προστασία που να έχουν καταχραστεί ευρωπαϊκά χρήματα, οι χρηματοδοτήσεις θα κοπούν εντελώς. Ο αναπληρωτής του Γενικού Εισαγγελέα της Σόφιας, Βαλερή Παρβάνοφ, είναι αρμόδιος για τη διερεύνηση τέτοιων υποθέσεων. Ο Παρβάνοφ παραδέχεται ότι τις περισσότερες φορές πιάνονται μόνο οι μικροί. Σχετικά με την βαριά εγκληματικότητα, μπορώ να πω ότι λόγω της μέχρι πρόσφατα κακής νομοθεσίας, της απουσίας ανακριτικών οργάνων, αλλά και της απαγόρευσης που δεν επέτρεπε στους εισαγγελείς να διενεργούν αυτόνομα προανάκριση, είχαμε τα προηγούμενα χρόνια λίγες μόνο περιπτώσεις καταγγελιών εις βάρος υψηλόβαθμων κρατικών λειτουργών και πλούσιων Βουλγάρων. Όταν ρωτάμε τον Παρβάνοφ εάν γίνονται παρεμβάσεις στη δουλειά του, παίρνουμε από ένα δικαστικό που πέρασε τα 20 από τα 38 χρόνια της καριέρας του κάτω από ένα κομμουνιστικό καθεστώς την αναμενόμενη απάντηση. Άνετα και με καθαρή καρδιά μπορώ να πω ότι μέχρι στιγμής δεν υπήρξε καμία περίπτωση στην εισαγγελική μου πορεία που να έχω δεχτεί πιέσεις από δημόσιο αξιωματούχο, εκπρόσωπο πολιτικού κόμματος ή άλλον ανώτατο δικαστικό για να πάρω απόφαση ενάντια στον όρκο που έχω δώσει. Ο Ατανάσοφ έχει διαφορετική άποψη. Άλλωστε, εκτός από πολιτικός, είναι και πρώην μυστικός αστυνομικός που διατηρεί ακόμα σπάνια πρόσβαση στους μηχανισμούς καταστολής. Οι πολίτες στη Βουλγαρία γνωρίζουν καλά ότι δεν είμαστε όλοι ίσοι μπροστά στον νόμο. Οι απλοί άνθρωποι μπαίνουν στη φυλακή για μικροπράγματα, ενώ για τους μεγάλους παίκτες, για ανθρώπους με μεγάλη οικονομική επιφάνεια που μπορούν να πληρώσουν, μπορεί να υπάρχουν δίκες, αλλά δεν υπάρχουν καταδικαστικές ποινές. Υπό αυτές τις συνθήκες γίνεται εξαιρετικά σημαντική η αποστολή της δημοσιογραφίας, αλλά και εξαιρετικά επικίνδυνη. Μία σειρά συγγραφέων και δημοσιογράφων όπως ο Γιώργης Στόεφ και ο Γνιάν Στεφάνοφ αποφάσισαν να ερευνήσουν συστηματικά τα ζητήματα διαφθοράς και σχέσεων των πολιτικών με διεφθαρμένους επιχειρηματίες. Ο Στόεφ δολοφονήθηκε τον περασμένο Απρίλιο σε πολυσύχναστο δρόμο της Σόφιας. Ο Στεφάνοφ στάθηκε πιο τυχερός. Πριν από 3 μήνες δέχθηκε άγρια επίθεση, αλλά κατάφερε να επιζήσει. Τον έδιραν αλίπητα εκείνο το βράδυ, καθώς έβγαινε από ένα εστιατόριο της Σόφιας. Υπάρχουν υπόνοιες ότι 5-6 άτομα, μπορεί και περισσότερα, το επιτέθηκαν με σφυριά και σιδηρολοστούς, με αποτέλεσμα να του σπάσουν τα 2 πόδια, τα χέρια και να του προκαλέσουν σοβαρά τραύματα στο κεφάλι. Στη συνέχεια μεταφέρθηκε στα επίγοντα περιστατικά, όπου, όπως λένε, κατάφερε να αποφύγει το μοιραίο, γιατί αρχικά υπήρχαν φόβοι ότι θα υπέκυπτε στα τραύματά του. Ο Αλεξάνδρ Ιβανόφ είναι ο άμεσος συνεργάτης του Στεφάνοφ στην ερευνητική ιστοσελίδα που διατηρεί. Υπάρχει κάποια θεωρία που έχετε για το ποιος μπορεί να τον χτύπησε? Μπορώ μόνο να υποθέσω ποιος κρύβεται πίσω από αυτή την υπόθεση. Σε κάθε περίπτωση δεν ήταν καθόλου τυχαίο. Ίσως με αυτόν τον τρόπο να θέλουν κάποιοι να στείλουν ένα μήνυμα προς τους δημοσιογράφους της Βουλγαρίας για να κλείσουν τα στόματά τους, έτσι ώστε να μην τους βρει το ίδιο κακό. Πάντως είναι μια οργανωμένη δομή αυτή η οποία οργάνωσε κάτι τέτοιο, και οργανωμένες δομές μπορεί να είναι είτε ιδιωτικές είτε κρατικές. Κρατικές δομές θα έλεγα ότι μάλλον δεν είναι. Είναι πιο πιθανό κάποιος από το κράτος να αναθέσει σε ιδιώτες να κάνουν κάτι τέτοιο. Όταν λέω κάποιος από το κράτος, εννοώ κάποιος υψηλά ιστάμενος. Η υπόθεση βέβαια δεν εξιχνιάστηκε. Μπροστά στην απαραξία των βουλγαρικών αρχών, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή καλεί πια την υπηρεσία Όλαφ για την πάταξη της κοινοτικής απάτης να αναλάβει δράση. Ο Αλεσάνδρο Μπούτιτσε είναι ο εκπρόσωπός της. Αυτή τη στιγμή η Όλαφ ερευνά 36 υποθέσεις που αφορούν τη Βουλγαρία, οπότε περιμένουμε να δούμε κάποια αποτελέσματα, ειδικά από τη στιγμή που οι βουλγαρικές αρχές προσφέρουν στον κύριο Μπρούνερ, τον διευθυντή της Όλαφ, και σε όλους μας κάθε δυνατή συνεργασία. Ο Μπούτιτσε παραδέχεται ότι υπάρχουν κάποια προβλήματα στο νομικό σύστημα της Βουλγαρίας και τονίζει ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δίνει μεν στη Βουλγαρία την ευκαιρία να βάλει μια τάξη, αλλά δεν θα περιμένει και για πάντα. Βλέπουμε συμβόλαια θανάτου, βλέπουμε ανθρώπους να ξυλοκοπούνται, αλλά δεν βλέπουμε καταδίκες, και αυτό είναι κάτι που δεν είμαστε διατεθειμένοι να αποδεχτούμε. Ο πρόεδρος Μπαρόζο υπήρξε ξεκάθαρος ότι οι ατέρμονες έρευνες δεν ισοδυναμούν με απόδοση δικαιοσύνης. Γι' αυτό εμείς συνεχίζουμε να πιέζουμε τις βουλγαρικές αρχές για να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε ότι η χώρα θα τιμήσει τις δεσμεύσεις της. Τις ημέρες που βρεθήκαμε στη Σόφια,
το μεγαλύτερο βουλγαρικό κόμμα, συνεχιστής του πρώην Κομμουνιστικού Κόμματος, το Σοσιαλιστικό, που βρίσκεται τα τελευταία 3 χρόνια στην κυβέρνηση, επιχειρεί την αυτοκριτική μέσα από ένα τακτικό συνέδριο. За първи път политиката в България в пълна антитеза на демократичните разбирания за упражняване на този занаят. Φυσικά στην ομιλία του Πρωθυπουργού η διαφθορά έχει κεντρικό ρόλο. И в българските и в чуждестранните провокация, задкулисната машинация, публичният донос, слуховете, манипулациите и откровените лъжи стават основни средства за постигане на политически цели. Οι νέοι φάκελοι συνάντησαν στο συνέδριο το Βούλγαρο Υπουργό Οικονομικών και συζήτησαν μαζί του πόσο στοίχησαν τα 500 εκατομμύρια που έκοψε η Ευρωπαϊκή Ένωση στη Βουλγαρία της οικονομικής κρίσης, αλλά και για ποιους λόγους δεν κατάφερε να αποτρέψει αυτή την εξέλιξη η κυβέρνησή του. Ένας από τους βασικότερους λόγους είναι πιθανόν η έλλειψη εμπειρίας στην απορρόφηση ευρωπαϊκών κονδυλίων και η έλλειψη διοικητικών προσόντων. Δεν μπορείς να είσαι έτοιμος να κολυμπήσεις πριν μπεις για πρώτη φορά στο νερό. Υπ' αυτή την έννοια προκύπτουν διάφορα προβλήματα, τα οποία πιστεύω ότι αντιμετωπίζουμε εν κινήσει. Αλλά στο πρόγραμμα για το οποίο έχω εγώ την ευθύνη δεν μπορεί κανείς να προσάψει τίποτα. Ούτε υπάρχουν υποψίες για έλλειψη διαφάνειας ή διαφθοράς. Και υπ' αυτή την έννοια δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι το οποίο θα μπορούσε να θέσει σε κίνδυνο την μελλοντική απορρόφηση των κονδυλίων. Την ίδια ώρα ο μελλοντικός πρωθυπουργός, ο κύριος Καθαρός, ή αλλιώς ο αντικομμουνιστής δήμαρχος της Σόφιας, δίνει τη λίγο απλοϊκή εξήγηση ενός πρώην σωματοφύλακα του τελευταίου κομμουνιστή ηγέτη για το τι θα έκανε διαφορετικά από τους αντιπάλους του που συνεδριάζουν. Εάν είχε τη θέση, μια κυβερνητική θέση τώρα, τι θα έκανε διαφορετικά? Θα έκανα ακριβώς ό,τι έκανα και ως δήμαρχος της Σόφιας. Έχω κάνει συλλήψεις ακόμα και στο γραφείο μου. Σε περίπου 12 εταιρείες, οι διευθύνοντες σύμβουλοι και τα αφεντικά τους βρίσκονται στη φυλακή ή τρέχουν δίκες εις βάρος τους. Δεν είναι τυχαίο που καταδικαστικές αποφάσεις στη Βουλγαρία υπάρχουν μόνο από τους ελέγχους που έχω ανακοινήσει εγώ στη Σόφια. Αυτό είναι γεγονός. Και φυσικά μιλάμε για δίκες που αφορούν μεγάλα ονόματα. Γιατί πιστεύετε ότι σε αυτές τις υποθέσεις υπάρχουν καταδικαστικές ετυμηγορίες? Σας το λέω αυτό διότι όταν πήγαμε στην Γενική Εισαγγελία μας είπαν ότι σε πολλές υποθέσεις δεν υπάρχουν αποδείξεις. Τι ήταν αυτό που έκανε τις δικές σας υποθέσεις διαφορετικές? Η επαγγελματική προσέγγιση στους ελέγχους. Αυτή είναι η διαφορά. Όταν δεν υπάρχει ομπρέλα, δεν υπάρχει κάτι που θα τους προστατέψει. Μπορίσοφ, Ατανάσοφ και Γκαλέβη είναι όλοι τους κατά σύμπτωση άνθρωποι που πέρασαν από μηχανισμούς ασφαλείας. Και όλοι οι άνθρωποι που έχουν σχέση με την εξίσωση η οποία χαρακτηρίζει τη χώρα. Εξουσία, ίσον πρώην στελέχη υπηρεσιών και οργανωμένο έγκλημα. Και αν νομίζετε ότι όλα αυτά αφορούν μόνο τη Βουλγαρία, κάνετε λάθος. Μια ταμπέλα στον δρόμο για επενδυτικές ευκαιρίες σε ακίνητα στη Βόρειο Ελλάδα μας το θυμίζει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν αναλύουμε το βουλγαρικό και βασικά το βαλκανικό οργανωμένο έγκλημα. Επειδή τα ελληνικά τελωνεία έγιναν τμήμα του βουλγαρικού οργανωμένου εγκλήματος. Δημιουργήθηκαν πολύ καλές επαφές, οι οποίες χρησιμοποιούνται μέχρι σήμερα. So do you think that the participation of Bulgaria in the European Union in this clash there is now with the European Union, does it help in solving the problem of criminality? Yes, because now... Ναι, επειδή οι άνθρωποι που περίμεναν ότι μπορούν να πάρουν τα ευρωπαϊκά χρήματα με μεγάλη ευκολία, κατάλαβαν τελικά ότι δεν είναι έτσι. Υπάρχουν πολλοί πολιτικοί που έχουν υποσχεθεί να δώσουν χρήματα σε διαφορετικούς στενούς τους κύκλους, όπως σε φίλους και συγγενείς συμπεριλαμβανομένων και εγκληματιών. Τώρα συνειδητοποίησαν ότι αυτό δεν είναι τόσο εύκολο, γιατί ο έλεγχος μπορεί να γίνει και αφού παραλάβεις τα χρήματα, εφόσον αυτή είναι η διαδικασία ελέγχου στη Δυτική Ευρώπη. Για το τέλος αυτού του ρεπορτάζ κρατήσαμε την επίσκεψή μας στο Sin City, την πόλη της αμαρτίας, όπως λέγεται το κορυφαίο σκυλάδικο της Σόφιας. Εκεί κάθε Σαββατοκύριακο μαζεύονται όλοι οι πρώην παλαιστές, οι αστυνομικοί και οι άνθρωποι των μυστικών υπηρεσιών, τα πραγματικά μοχθηρά μούτρα αυτής της πόλης. Για αυτούς, όπως και για τους υπόλοιπους Βούλγαρους, μετά το πάγωμα των 500 εκατομμυρίων ευρώ, η Ευρώπη είναι πια πολύ μακριά. Όσο μακριά είναι και για τους αδελφούς Γκαλέβη, ο ένας από τους οποίους συνελήφθη για εκβιασμό λίγες μέρες μετά τη συνέντευξή μας.